Είδα ένα άρθρο σήμερα, το οποίο το πόσταρε το TechCrunch, που λέει ότι το όνειρο του προγραμματισμού έχει μετατραπεί σε φιάλτη και ειδικότερα για τους new grads, δηλαδή τους πρόσφατους αποφύτους σχολών, computer science, software engineering κλπ. Και ουσιαστικά εξηγεί ότι η ανεργία έχει φτάσει στο 7,5% για αυτούς τους new grads και αυτό έρχεται σε αντίθεση με αποφύτους σχολών βιολογίας, ακόμη και τεχνών, art history κλπ. Που παραδοσιακά είχαν πολύ ψηλότερο ποσοστό ανεργίας από το computer science, αλλά αυτή τη στιγμή έχουν καλύτερη αποκατάσταση. Και αυτό φαίνεται από έρευνες που έχουν γίνει στην Αγγλία, στην Αμερική και πιθανώς να έρθει κάποια στιγμή και στην Ελλάδα, ενώ αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα θεωρώ ότι τα πράγματα είναι ακόμη αρκετά καλά, αν και πάντα όλα αυτά έρχονται στην Ελλάδα με μια καθυστέρηση, μια χρονοκαθυστέρηση, άρα δεν αποκλείεται να συμβεί και εδώ. Πολλοί λένε ότι μπορεί να οφείλεται το AI σε αυτό, δηλαδή η αυτοματοποίηση αντικαθιστά τον κόσμο, πλέον μπορεί να γράψει πολύ καλό software το AI και άρα λένε ότι έτσι αντικαθιστά το κόσμος με το AI και γι' αυτό γίνονται οι απολύσεις ή γι' αυτό δεν προσλαμβάνονται νέοι, αφού το AI μπορεί να κάνει και καλά τη δουλειά ενός νέου πολύ καλύτερα. Άλλοι λένε ότι οι κλάδοι συνολικά βιώνουν πτώση, δηλαδή όχι μόνο οι software engineers έχουν πτώση στο employment τους, αλλά και consultants και άλλα white collar jobs, δηλαδή έχουμε white collar job recession, δηλαδή είμαστε σε μια κρίση των δουλειών που απαιτούν πνευματική εργασία και αυτό μπορεί να οφείλεται στη γενικότερη αβεβαιότητα που έχει δημιουργήσει το AI, στην γενικότερη οικονομική αβεβαιότητα η οποία συμβαίνει τα τελευταία 2-3 χρόνια και βλέπουμε εταιρείες να κόβουν κόστη σε αναμονή κάποιας κρίσης η οποία δεν έρχεται. Γενικότερα κανείς δεν ξέρει, εγώ θα πω, το γιατί συμβαίνουν όλα αυτά. Πιθανώς μόνο οι εταιρείες, οι CEOs που είναι πίσω από τις αποφάσεις αυτές μπορεί να έχουν κάποιο πλάνο, να έχουν δει κάτι, να έχουν πληροφορίες που δεν έχουμε εμείς. Στην πραγματικότητα για μένα το AI δεν έχει αντικαταστήσει ακόμη κόσμο, τουλάχιστον έμεσα μπορεί να αντικαθιστά, γιατί απολύουν κόσμο εν αναμονή του AI που θα αντικαταστήσει κόσμο. Δηλαδή το GPT-5 που βγήκε τώρα δεν φαίνεται ότι φτάνει το AGI, δηλαδή ένα AI το οποίο μπορεί να φτάσει στις ικανότητες του ανθρώπου και άρα να τον αντικαταστήσει. Επομένως όλοι απολύουν εν αναμονή αυτών των αποτελεσμάτων και δεν φαίνεται να γίνεται αυτό, οπότε πιστεύω ότι ο κόσμος που μένει μέσα σε αυτές τις εταιρείες απλά τραβάει μεγαλύτερο κουπί και παίρνει μεγαλύτερο φόρτο εργασίας, οπότε τα αποτελέσματα μένουν ίδια. Πέρα από αυτό, κάτι το οποίο είναι κλασικό είναι το hiring freeze, το οποίο το κάνουν εταιρείες και φαίνεται ότι λόγω του AI έχει αυξηθεί η παραγωγικότητα, επομένως κρατώντας τα ίδια άτομα αυξάνεται η παραγωγικότητα. Οπότε η εταιρεία ουσιαστικά δεν έχει κάποιο άμεσο αποτέλεσμα στην παραγωγικότητά της, εν αντιθέσει φαίνεται ότι ανεβαίνει η παραγωγικότητά της, άρα δεν έχει λόγο προς το παρόν να προσλάβει νέους. Αυτό θεωρώ ότι μπορεί να οδηγήσει σε μια κρίση σε 2-3 χρόνια σε seniors, δηλαδή οι juniors παραδοσιακά μπαίνοντας σε μια εταιρεία δεν είναι ότι θα είναι παραγωγικοί αμέσως όπως θα είναι ένας mid, ένας senior άνθρωπος με 3 έως 10 χρόνια εμπειρίας και παραπάνω. Το θέμα είναι ότι εκπαιδεύεις τον junior, σου βγάζει κάποιες πρώτες δουλειές και κάποια στιγμή αυτός ο άνθρωπος θα γίνει mid και senior και άρα θα μπορεί να είναι παραγωγικός. Όταν τώρα οι juniors έχουν ανεργία, ποιος θα γίνει ο μελλοντικός mid και senior? Αυτό είναι το ζήτημα. Αν το AI δηλαδή δεν φτάσει σε 5 με 10 χρόνια να αντικαταστήσει τον κόσμο και δεν εκπληρώσει αυτήν την υπόσχεση, σε 5 με 10 χρόνια θα υπάρχει τρελή έλλειψη σε mid, senior, junior, δηλαδή όλος ο κλάδος θα βιώνει κρίση, αλλά δεν θα προλαβαίνει η ζήτηση να καλυφθεί από την προσφορά, γιατί ο κόσμος, προφανώς βλέποντας τώρα όλα αυτά τα άρθρα, δεν πρόκειται να δηλώσει αυτές τις σχολές πρώτες όπως γινόταν παραδοσιακά. Άρα ενώ δεν θα γίνει ασυμπτωτικά αυτό, δεν θα γίνει κατευθείαν θεωρώ, αλλά σταδιακά όλοι οι γονείς από τα άρθρα, από τα TikTok που βλέπει ο κόσμος θα λέει ότι ξέρεις τι, αυτό δεν είναι ένα επάγγελμα το οποίο μπορεί να μου προσφέρει όπως μπορούσε παλιότερα και θα στραφούν σε επαγγέλματα όπως ιατρική, μηχανολογία ή άλλα επαγγέλματα τα οποία προσφέρουν καλύτερη αποκατάσταση. Μπορεί να μην δίνουν τα λεφτά που έδινε παλιότερα το tech, αλλά τουλάχιστον σου λέει θα έχω μια δουλειά και δεν θα στέλνω χιλιάδες αιτήσεις μέχρι να βρω δουλειά. Και θεωρώ εκεί πάει η κατάσταση, κανείς δεν ξέρει πώς θα εξελιχθεί, κανείς δεν ξέρει τον κύκλο που θα κάνει, επομένως όλα τα βίντεο και όλα τα άρθρα δίνουν απλά μια πρόβλεψη.
Το ζήτημα είναι ότι αυτή τη στιγμή τα πράγματα όντως είναι άσχημα. Ευχαριστώ παιδιά, κάντε subscribe και like και θα ανεβάζω και άλλα τέτοια βίντεο σχετικά με το tech.